Και με αυτά που είπες, μου δίνεις μια πάρα πολύ ωραία πάσα για να περάσω στη δεύτερη ομιλήτρια και προσκεκλημένη μας σήμερα, την Ελπίδα Βαμβακά. Νομικό, τη μόνη γυναίκα εδώ της παρέας εντωμεταξύ. Τα έχουμε πάει καλά, δεν τα έχουμε πάει μάλλον πολύ καλά με την ποσόστοση σήμερα. Αλλά εντάξει. Την επόμενη φορά καλύτερα. Την επόμενη φορά θα προσπαθήσουμε καλύτερα. Η Ελπίδα Βαμβακά, λοιπόν, είναι νομικός και πρόεδρος της Homo Digitalis, άμκο που ασχολείται με τα ψηφιακά δικαιώματα στην Ελλάδα. Ελπίδα, θα ήθελα να μου πεις το εξής τώρα, έτσι όπως με αυτά που είπε ο Βασίλης, αντιλαμβανόμαστε ότι κάθε φορά η κοινωνία, ας πούμε, προχωράει, οι εξελίξεις είναι πιο μπροστά από εμάς, οι άνθρωποι δημιουργούν, παράγουν. Έρχεται στη συνέχεια μια παγιωμένη κατάσταση, να έρθει το δίκαιο, ο νόμος ή κάποια κατάσταση, κάποιος φορέας, να κανονικοποιήσει τις καινούργιες συμπεριφορές. Και πώς γίνεται τώρα αυτό μέσα σε μια κοινωνία όπου τα μεγάλα δεδομένα, όπως είπε και ο Βασίλης, που παρέχονται εθελοντικά πλέον παντού, υπάρχουν παντού, χρησιμοποιούνται από παντού, από συνθήκες και από μηχανές τεχνητής νοημοσύνης και πολλοί μπορεί να θίγονται από τη χρήση των δεδομένων αυτών. Είτε τα έχουν παράσχει εθελοντικά είτε όχι, μπορεί να είναι δημιουργοί, μπορεί να είναι άνθρωποι που τα έχουν σχεδιάσει, είτε και όχι. Πώς έχει αντιδράσει μέχρι στιγμής στο κανονιστικό, ας πούμε, κομμάτι ή δεν έχει αντιδράσει, έχει ρυθμίσει ή έχει αφαιρήσει αρρύθμιστη την κατάσταση μέχρι στιγμής η νομοθετική εξουσία κατά κάποιο τρόπο? Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ένωση για την πρόσκληση. Πραγματικά ανυπομονούσα για τη συζήτηση αυτή. Τόσο γιατί τα ζητήματα αυτά τώρα είναι επίκαιρα, τώρα βρίσκονται τα ζητήματα, τώρα ζητάμε τις λύσεις, αλλά κυρίως λόγω των συνομιλητών μου, γιατί εκτός το ότι είναι πολύ καλοί και εξειδικευμένοι στον κλάδο τους, με το να είμαστε από διαφορετικούς κλάδους, νομίζω θα ακούσουμε πολύ ενδιαφέρουσες και ενδεχομένως και διαφορετικές απόψεις και πραγματικά ανυπομονώ να μάθω πράγματα και από εσάς. Η νομοθεσία, λοιπόν, πάνω, δικηγόρος και εσύ, η νομοθεσία, λέμε εμείς στη Homo Digitalis ότι είναι η φίλη μας που πάντα αργεί, που πάντα τρέχει να προλάβει πίσω τις τεχνολογικές εξελίξεις. Κάποιες φορές τα προλαβαίνει, κάποιες φορές ρυθμίζει τεχνολογία η οποία έχει βγει χρόνια πριν. Και το βασικότερο ζήτημα που βλέπω στην τεχνολογία, γιατί μια τεχνολογική εξέλιξη της εποχής μας, μπορούμε να πούμε ότι είναι η μετάβαση από το Video Club που πήγαμε τώρα στο Netflix. Αυτό πήρε 30 χρόνια να γίνει. Είχαμε χρόνο να κατανοήσουμε τα προβλήματα και να τα ρυθμίσουμε. Τώρα οι τεχνολογικές εξελίξεις, όπως είπε και ο Βασίλης, είναι τόσο γρήγορες, που η μεγαλύτερη προβληματική δεν είναι το να ρυθμίσουμε. Όχι απλά έχουμε νόμους, έχουμε υπερνομοθέτηση. Ειδικά στην Ελλάδα υπάρχουν νόμοι που ρυθμίζουν και ξαναρυθμίζουν και ξαναρυθμίζουν τέτοια πράγματα. Το δίκαιό μας έχει τον κανονισμό, τη δύναμη να ερμηνεύσει τους ήδη φυστάμενους νόμους και ένα καλό παράδειγμα είναι και το δίκαιο της πνευματικής ιδιοκτησίας που φαντάζομαι θα μας απασχολήσει αργότερα. Το ζήτημα για μένα στην παρούσα φάση της τόσης μεγάλης υπερνομοθέτησης είναι έχουμε τη δυνατότητα να καταλάβουμε, να αντιληφθούμε, έχουμε τη γνώση ή υπάρχει μια τεράστια γνωστική ασυμμετρία ώστε να καταλάβουμε τα ηθικά ζητήματα, τα κοινωνικά, τα πολιτικά, τα οικονομικά, τα δικαιοπολιτικά, του δικαίου, ώστε τελικά να φτάσουμε στο σημείο να κάνουμε μία ρύθμιση σωστή. Μία ρύθμιση που να μην εγκλωβίσει την τεχνολογική πρόοδο, γιατί είναι αναπόδραστο ότι θα έχουμε τεχνολογική ανάπτυξη. Δεν το θέλουμε αυτό. Είναι το γνωστό δίλημμα του Κόλινγκριτς, ότι πότε ρυθμίζω μία τεχνολογία. Τη ρυθμίζω πάρα πολύ γρήγορα, επομένως μπορεί να μπλοκάρω την ανάπτυξη, ή τελικά τη ρυθμίζω πολύ αργά και έχει γίνει τόσο βίωμα και τόσο συνήθεια για τον κόσμο, οπότε πλέον και ο νόμος είναι τίποτα. Δηλαδή, το Facebook και όλη αυτή η ρουτίνα που έχουμε πλέον με τα κοινωνικά δίκτυα, συνειδητοποιούμε και εμείς πόσα πράγματα κάνουμε ενώ αντιβαίνουν τελικά στον νόμο. Δηλαδή, το Facebook, τον Νοέμβριο, φαντάζομαι, όλοι πήρατε ένα μήνυμα να πατήσετε pay or OK. Πόσοι δώσαμε σημασία, συνηθίζοντας ένα μοντέλο. Οπότε θα σου πω ότι η νομοθεσία είναι εδώ και προσπαθεί, και ειδικά η Ευρώπη αυτό κάνει. Η Κίνα παράγει hardware, η Αμερική software και η Ευρώπη νομοθεσία. Παλεύουμε εδώ να βάλουμε τα όρια μας και χαίρομαι που ζω στην Ευρώπη που βάζει την νομοθεσία. Το θέμα είναι αρκεί. Αυτό, τον προβληματισμό. Τον θέτω έτσι γενικά στη συζήτηση. Μπορώ να δώσω τον λόγο σε οποιονδήποτε έχει κάποια παρατήρηση ή θέλει να κάνει ένα σχόλιο στο άουσο. Ένα πολύ γρήγορο σχόλιο ότι και το τι μπορεί να κάνει και το τι θέλουμε εμείς τελικά να κάνει. Γιατί ξεχνάμε ότι η τεχνολογία φτιάχνεται και από τον άνθρωπο για τον άνθρωπο. Μπορεί να είναι καλή και μπορεί να είναι κακή. Η χρήση της τεχνολογίας από εμάς, αυτό είναι που θα κάνει τελικά τη διαφορά. Γιατί μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Το θέμα είναι εμείς τι θέλουμε να κάνει, γιατί είναι δικό μας εργαλείο. Και είχαμε και άλλη μια συζήτηση χθες που κάναμε μια συνάντηση μεταξύ μας ότι
Υπάρχει μια νομοθεσία, το κώδικο οδικής κυκλοφορίας, που σου λέει ότι τα αυτοκίνητα στον δρόμο πάνε μέχρι 200. Έχει νόημα να παράξω τεχνολογία ενός αυτοκινήτου, ενός μέσου, που θα πηγαίνει με 400. Και τελικά θα το αφήσω στο χρήστη να μην πάει με 400 στον δρόμο, στην παραλιακή, άμα είναι άδεια. Οπότε αυτό μόνο ήθελα να προσθέσω. Εδώ πέρα έρχεται όμως ο ρόλος κάποιου, όπου μάλλον η Ελπίδα θα μας πει καλύτερα. Τι θέλετε να σας πω από όλα. Όχι, αυτό που πήγες να σχολιάσετε. Έχουν υποθεί τόσα πολλά και έχω και διάσπαση προσοχής, δεν ξέρω πού να πρωτοξεκινήσω. Ξεκίνα από αυτό που θέλεις να πεις και θα σου πω εγώ τι θέλω να μου πεις. Αν με αφήσεις θα μιλάω μία ώρα, οπότε λίγο δύσκολα. Το ένα βασικό που θέλω να σχολιάσω είναι το κομμάτι της ευθύνης, που για μένα είναι η μεγαλύτερη προβληματική. Ποιος ευθύνεται πίσω από όλα αυτά? Για να έχεις ευθύνη πρέπει να έχεις λογοδοσία. Για να έχεις λογοδοσία πρέπει να έχεις γνώση. Για να έχεις γνώση πρέπει να μπορείς να εξηγήσεις, να μπορείς να αιτιολογήσεις. Μπορεί να γίνει αυτό, δεν ξέρω, θα μας πει ίσως ο Βασίλης μετά. Το άλλο μεγάλο κομμάτι είναι ότι γενικά ό,τι βλέπουμε, ό,τι δεν βλέπουμε στο διαδίκτυο, όπως επικοινωνούμε, ο τρόπος που επικοινωνούμε, ναι, καθορίζεται από τις μεγάλες εταιρείες. Και αυτό είναι σίγουρα ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα της δημοκρατίας, γιατί τελικά συνεχίζει να κατευθύνει τους ψηφοφόρους, να κατευθύνει τον καταναλωτικό κοινό, να κάνει πιο μεγάλες τις ανισότητες, να αμβλύνει ζητήματα που έχουν να κάνουν με ρατσισμό. Οπότε είναι ένα τεράστιο θέμα που μπορούμε να επανέλθουμε και σε αυτό μετά. Δεν θα σχολιάσω κάτι άλλο, οπότε αν θες να μου Ήθελα να σχολιάσεις μόνο το ότι μια προσπάθεια, ας πούμε, στο όνομα της δημοκρατίας φυσικά και όλων αυτών που την εκπροσωπούν και για αυτό το λόγο, γίνεται υποτίθεται με την παρέμβαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με έναν κανονισμό. Με το περίφημο AI Act, το οποίο, εν πάση περιπτώσει, ψηφίστηκε και υποτίθεται είναι τέτοιο. Στην πραγματικότητα ρυθμίζει νόμος? Θα σου πω, επειδή μιλάμε τώρα για τέχνη και AI και θα μπορούσα να μιλήσω πολύ για το κομμάτι του συναισθήματος και τη τέχνης, ίσως να πάρω το λόγο μετά. Υπάρχει το δίκαιο της πνευματικής ιδιοκτησίας, που είναι νομίζω το ζήτημα που αφορά πιο πολύ και τους ανθρώπους που ασχολούνται γύρω από τη τέχνη. Υπάρχει λοιπόν το δίκαιο πάρα πολλά χρόνια πριν. Από την εποχή της τυπογραφίας υπάρχει το έννοια των πνευματικών δικαιωμάτων. Και υπάρχει λοιπόν μια πάρα πολύ σαφής έννοια εδώ, που βλέπω ότι πολύ συχνά δεν την καταλαβαίνουν άνθρωποι που ασχολούνται και ρωτάνε, παράγει μια φωτογραφία ή ένα πίνακα, ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, σε ποιον ανήκει. Και θέλω λίγο μαζί να δούμε 5 βασικά πράγματα που όταν έχετε αυτή την απορία στο μέλλον μπορείτε να τη λύσετε μόνοι σας. Είπε κάποια πράγματα και ο Βασίλης πριν. 2 πράγματα βασικά για να έχει πνευματικό δικαίωμα ως καλλιτέχνης. Το ένα είναι να είναι ένα προϊόν ανθρώπινης διάνοιας, να υπάρχει μέσα η διάνοια και ο μόχθος ενός ανθρώπου. Γι' αυτό δημιουργήθηκε το δίκαιο αυτό, για να ανταμείψει το μόχθο των καλλιτεχνών. Και το δεύτερο να είναι πρωτότυπο έργο. Και η νομολογία το ερμηνεύει ότι πρωτότυπο έργο είναι κάτι το οποίο αντανακλά την προσωπικότητα του καλλιτέχνη. Όπως είπε πάρα πολύ ωραίο το παράδειγμα με τη φωτογραφική μηχανή, και τα δικαστήρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει ερμηνεύσει όταν πρωτοβγήκε η φωτογραφία ότι προφανώς μπορείς να δημιουργήσεις τέχνη και με τη χρήση τεχνολογικών μέσων. Δεν είναι κάτι καινούριο. Υπάρχει νομοθεσία λοιπόν χρόνων που ερμηνεύει αυτά τα ζητήματα της ανάπτυξης τεχνολογίας. Έκρινε λοιπόν ότι προφανώς ο φωτογράφος έχει μια συγκεκριμένη αισθητική, έχει φανταστεί το αποτέλεσμα, στείνει και επιλέγει τελικά. Έχει πάρα πολλές επιλογές και επιλέγει τη λήψη που θέλει και ταιριάζει κοντά στη δική του αισθητική. Οπότε και με ψηφιακά μέσα. Και ένα πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα, λοιπόν, να το δούμε και μαζί, είναι η περίπτωση με τη μαϊμού και τη selfie. Την έχετε ακούσει αυτή την περίπτωση? Ήταν λοιπόν μία μαϊμού που ήταν σε ένα ζωολογικό κήπο, ήταν ένας φωτογράφος, τα είχε στήσει όλα εκεί. Το κουμπί για την τέλεια φωτογραφία το πάτησε όμως η μαϊμού. Και εκεί λοιπόν μία φιλοζωική οργάνωση ήθελε να διεκδικήσει τα δικαιώματα πνευματικής ιδιοκτησίας για το ζώο, για τη μαϊμού, ότι δεν ανήκει στο φωτογράφο. Τι πιστεύετε λοιπόν, ποιος πιστεύει ότι τα δικαιώματα είναι στη μαϊμού της φωτογραφίας? Πολύ σωστά λοιπόν, και το δικαστήριο είπε ότι προφανώς τα δικαιώματα αυτά συνοδεύουν έναν άνθρωπο. Πάμε λοιπόν τώρα στα ζητήματα της τεχνητής νοημοσύνης. Έστω λοιπόν ότι εγώ χρησιμοποιώ ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης και του λέω: φτιάξε μου μία πανοπλία και έναν υπότι. Έχω βάλει κάποιο προσωπικό μόχθο σε αυτό. Έχω χρησιμοποιήσει ένα εργαλείο και μου βγάζει μια φωτογραφία. Μπορούμε να μιλάμε για δικαιώματα πνευματικής ιδιοκτησίας εκεί? Δεν μπορούμε να μιλάμε. Έχουμε χρησιμοποιήσει ένα εργαλείο που δεν συμβάλλει καθόλου η προσωπικότητά μας μέσα σε αυτό. Από την άλλη, όπως είπε και ο Βασίλης, ξοδεύονται εργατόρες από κάποιον καλλιτέχνη. Έχει σκεφτεί, έχει αντιληφθεί ακριβώς τι θέλει να κάνει. Αρχίζει και δουλεύει, κάνει διορθώσεις. 600.000 διορθώσεις μπορεί να κάνει για να φτάσει τελικά. Μπορεί να μην τράβηξε τη γραμμή, να βάλει το χρώμα, αλλά τελικά αυτό είναι προϊόν ανθρώπινης διάνοιας. Πρέπει να προστατεύεται από το δίκαιο. Κατ' εμέ πρέπει, και εκεί προς τα εκεί πάνε τα δικαστήρια. Επομένως,
Και η πράξη για την τεχνητή νοημοσύνη στο ίδιο μήκος κυμαίνεται. Κυμαίνεται ίσως πιο πολύ στο τι δεδομένα χρησιμοποιεί ο αλγόριθμος. Υπάρχει διαφάνεια, μπορείς να εξηγήσεις πράγματα. Κυμαίνεται εκεί. Είναι λίγος ο καιρός που έχει δημοσιευθεί. Θα δούμε και πώς θα εφαρμοστεί. Αλλά κυρίως το κομμάτι της τέχνης, νομίζω το κομμάτι των πνευματικών δικαιωμάτων, τουλάχιστον για εμάς που είμαστε εδώ σήμερα, είναι σημαντικό να είναι ξεκάθαρο κάποια πράγματα. Για μένα δεν μπορεί να έχει πνευματικό δικαίωμα ένας αλγόριθμος που ακούω και συζητώ ακόμα και σε νομικούς κύκλους. Μάλιστα. Μου έδωσε μια πάρα πολύ καλή πάσα για κάτι και εγώ που διάβαζα σχετικά πρόσφατα και τη δύναμη τελικά που μπορεί να έχει και ένα συνδικάτο μέσα σε όλα αυτά. Γιατί πάλι μια ιστορία από Αμερική είναι η ιστορία με τους σεναριογράφους. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Ουσιαστικά κάποιες μεγάλες παραγωγές της Αμερικής αποφάσισαν ότι μπορούν να χρησιμοποιήσουν σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, να βάζουν μέσα μυθιστορήματα των οποίων οι δημιουργοί έχουν αποβιώσει τα απαραίτητα χρόνια από την νομοθεσία, οπότε είναι πλέον ελεύθερα, και να δημιουργήσουν σενάρια. Βάζοντας λοιπόν τους σεναριογράφους σε ένα ρόλο επιμελητή, να κάνουν απλά την επιμέλεια των έργων και με πολύ λιγότερα χρήματα να παράξουν τις ταινίες. Αυτό λοιπόν που έγινε στην Αμερική και έχοντας πολύ ισχυρό συνδικάτο, οι σεναριογράφοι απέργησαν για 5 μήνες. Για 5 μήνες, όπου δημιούργησε μεγάλο οικονομικό ζήτημα εκεί πέρα όλη αυτή η συνθήκη και τελικά πέτυχαν μια πάρα πολύ μεγάλη και αυτονόητη κατ' εμέ νίκη, πέρα από το να αξιώσουν παραπάνω χρήματα, τριπλάσια σχεδόν από το μισθό τους, κατάφεραν στη Συλλογική Σύμβαση Εργασίας να βάλουν ότι απαγορεύεται να τους επιβάλλουν οποιαδήποτε υποχρέωση να είναι υποχρεωμένοι να χρησιμοποιούν συστήματα τεχνητής νοημοσύνης στη δουλειά τους. Και ότι είναι μόνο στη διακριτική τους ευχέρεια αυτό. Και αυτό είναι τεράστια νίκη στην πραγματικότητα και δείχνει και τη δύναμη του συνδικάτου. Γιατί, όπως είπαμε, η τεχνολογία για τον άνθρωπο μπορεί να είναι καλή ή κακή. Εμείς έχουμε τον χρόνο, έχουμε την αντίληψη να καταλάβουμε μέχρι πού μπορούμε να βάλουμε το όριο. Και όταν το κάνουμε αυτό, μπορούμε να κάτσουμε, να γράψουμε τις θέσεις, να καταλάβουμε εμείς στον κλάδο μας ή και σε ένα ευρύτερο πλαίσιο για την τέχνη που μιλάμε τώρα, πόσο μπορεί να πληγεί. Είναι επίσης χαρακτηριστικό το κίνημα που υπάρχει πάλι στην Αμερική και έχει έρθει και στην Ευρώπη, το movement lawyering, που είναι ουσιαστικά η δικηγορία του κινήματος. Που αντί εγώ να δικηγορώ και να βάζω τα νομικά μου επιχειρήματα απλά για να κερδίσω, βάζουν μπροστά τα άτομα, τις ευάλωτες ομάδες και αυτοί φτιάχνουν όλο το νομικό ισχυρισμό. Για παράδειγμα, μεγάλες υποθέσεις με ζητήματα ατόμων με χρώμα έχουν κερδίσει με τέτοιες υποθέσεις, γιατί βάζεις εσύ το όριο που θες να φτάσεις, να μην απολυθείς και ποιες είναι οι παθογένειες του δικού σου κλάδου. Οπότε, σίγουρα τα συνδικάτα μπορούν να παίξουν σημαντικό ρόλο. Σίγουρα το movement lawyering είναι κάτι που έρχεται στην Ευρώπη και πιστεύω ότι πρέπει να το ασκήσουμε κι εμείς όσο μπορούμε. Και το πολύ σημαντικό για την τέχνη που λέτε κι εσείς είναι ότι καμία τεχνοφοβία, κανένας λουδιτισμός, δεν φοβόμαστε την τέχνη. Είναι εργαλείο και για μένα η τεχνητή νοημοσύνη όπως την ξέρουμε σήμερα. Όμως πρέπει να έχουμε αντίληψη το πού θα τη χρησιμοποιήσουμε και να καταλάβουμε τελικά ότι όλο αυτό το πράγμα προστατεύει εμάς. Γιατί και για μένα το ChatGPT είναι στατιστική. Θα μου βγάλει ένα πολύ γρήγορο αποτέλεσμα, αλλά πάρα πολύ αναμενόμενο και βαρετό. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι το ChatGPT δεν έχει συναίσθημα, δεν έχει βιώματα, δεν έχει απογοητεύσεις, δεν έχει αιμονές, δεν έχει παράπονα, δεν μπορεί να τεντώσει το σκηνή για να γράψει αυτή την πλοκή της ιστορίας που εμένα τουλάχιστον ως αναγνώστη θα μου δώσει το βίωμά του και θα με κάνει τελικά να θέλω και να το παρακολουθήσω. Οπότε, εγώ για αυτή την τέχνη πιστεύω ότι σίγουρα ο καθένας από τον κλάδο του μπορεί να βάλει το κομμάτι και να παλέψει γι' αυτό. Η ερώτησή σου αρχικά ήταν πάρα πολύ δύσκολο να απαντηθεί. Οπότε μια χαρά τώρα που το έχουμε γυρίσει αλλού. Αν καταλάβουμε από ένα εξώφυλλο που είναι. Όταν ρωτάς ένα δικηγόρο, σου λέει η πράξη για την τεχνητή νοημοσύνη θα του υποχρεώσει να το λένε. Οπότε εύκολα. Αλλά αν θέλω έτσι να το πω κι εγώ. Απάντηση. Αυτή είναι η απάντηση για έναν δικηγόρο. Αλλά για έναν μέσο άνθρωπο που δεν σκέφτεται έτσι τεχνοκρατικά, να πω ότι στο τέλος αυτό που μας διαφοροποιεί είναι ότι είμαστε σκεπτόμενα όντα, ότι μπορούμε να σκεφτούμε δημιουργικά. Οπότε το να μάθουμε και να συνεχίσουμε σε μία περίοδο με τόσο μαζική πληροφορία, τόσο εύκολη πληροφορία, τόσο έτοιμη γνώση, αντί να είμαστε απλά παρατηρητές, να καταλαβαίνουμε και να αντιλαμβανόμαστε και να εκπαιδευτούμε σε αυτό, μπορεί να ακούγεται γενικό. Αλλά στην παραπληροφόρηση θα με ρωτάνε ποια είναι η αντιμετώπιση της παραπληροφόρησης. Να εξοικειωθείς, να διαβάζεις, να έχεις κριτική σκέψη. Το τρομακτικό για μένα, όταν γράφει κάτι το ChatGPT, δεν είναι ότι η ποιότητα του λόγου, αλλά είναι η αληθοφάνεια. Σου λέει πράγματα με σαν το σοφό επιστήμονα που εσύ θες να τον πιστέψεις. Το ίδιο και μία εικόνα που μπορεί να κάνει παραπληροφόρηση. Οπότε
Αυτό που θέλω να πω και αυτό που μας διαχωρίζει και θα μας διαχωρίζει πάντα, και αυτό το πιστεύω απόλυτα, ότι είναι το να έχουμε κριτική σκέψη και ικανότητα. Και αυτό θα γίνει όταν δεν αναμασάμε την πληροφορία, αλλά πηγαίνουμε πάντα ένα βήμα παρακάτω. Οπότε με τη σωστή παιδεία. Είναι πολύ υπομένο, αλλά πραγματικά πιστεύω ότι στη φάση που είμαστε, το να παίρνουμε λίγο χρόνο και να στοχαζόμαστε τι συμβαίνει και να εμβαθύνουμε, νομίζω αυτό είναι ο τρόπος. Πέρα από τον το γράφει πάνω τη χρήση AI φυσικά. Και εγώ πολύ σύντομα, αυτά που είπαμε και προηγουμένως, γιατί αυτοί οι προβληματισμοί τους ακούω και τους καταλαβαίνω, ψάχνω να βρω λύσεις κι εγώ σε αυτά, αν φτάσουμε. Και εγώ δεν πιστεύω ότι θα φτάσουμε τόσο σύντομα εκεί που περιγράφεται, αλλά σίγουρα η δύναμη του συνδικάτου την πιστεύω και σίγουρα πιστεύω στη δική μας δύναμη. Εγώ εκπροσωπώ την κοινωνία των πολιτών και πιστεύω ότι αυτά που θέλουμε να διεκδικήσουμε, εμείς ξέρουμε πώς να τα διεκδικήσουμε και πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Αν περιμένουμε μόνο να μην εξελιχθεί η τεχνολογία ή να βγει μια νομοθεσία που θα μας τα κατοχυρώσει, νομίζω ότι απλά θα είμαστε αυτά που λέμε θεατές αυτό που γίνεται. Οπότε νομίζω ότι αυτοί που πλήττονται ή αυτοί που νιώθουν ότι θα πληγούν, είναι η ώρα να ζητήσουν και να πάρουν θέση σε αυτά τα ζητήματα. Το ξέρω μπορεί να ακούγεται πολύ ουτοπικό, αλλά το πιστεύω αληθινά. Και να κλείσουμε κάτι έτσι αισιόδοξο, ότι όσο σε τέτοιες συζητήσεις μπαίνει στο επίκεντρο η ηθική και ο άνθρωπος, νομίζω στο τέλος μπορούμε να είμαστε όλοι αισιόδοξοι ότι θα βρεθούν οι λύσεις. Ευχαριστούμε, Ελπίδα.